για αυτή την πλατεία Αριστοτέλους. Εκεί είναι η παιδική χαρά που έχει ο Δήμος. Προφανώς απευθύνεται σε παιδιά πολύ μικρά, μπορεί και μηνών. Λοιπόν, έχουν βάλει μια μουσική, λες και είσαι σε νυχτερινό κλαμπ, με πάρα πολλά δεσίπελ κλπ. Αυτό απαγορεύεται για παιδιά νηπιακής ηλικίας. Έχουν βάλει μια μουσική στο διαπασόν με κάτι ηχεία τεράστια, που λες και δηλαδή αυτό βλάπτει σίγουρα παιδιά μικρά. Για να μην πούμε και τους μικρούς εδώ. Εκεί υπάρχουν σίγουρα πάνω από το δεσίπελ και εκθέτουν σε κίνδυνο κυρίως τα μικρά τα παιδιά. Δεσίπελ, πάνω από 60 δεσίπελ, βλάπτουν την ακοή των ανθρώπων. Η πλατεία Αριστοτέλους έστησε ο Δήμος μια παιδική χαρά, ένα πάρκο τέλος πάντων με κούλιας και τέτοια πράγματα. Και έχει βάλει μια μουσική, λες και είσαι σε νυχτερινό. Λένε ιατρικώς αποδεδειγμένο ότι πάντα από 60 δεσιμπέλ βλάπτει την υγεία των ανθρώπων και ιδίως των παιδιών νηπιακής ηλικίας. Αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα που κάνουν εδώ πέρα. Όλο μωρά με καροτσάκια, με αυτά που πηγαίνουν για την παιδική χαρά, καταλάβατε. Αυτό μπήκε για τα Χριστούγεννα μέχρι τις 6 έχει στηθεί. Αλλά έχει μια μουσική χώρια που ενοχλεί για όλο τον κόσμο εκεί πέρα, αυτή η μουσική. Τα σπίτια γύρω-γύρω κλπ. Λες και είσαι σε κλαμπ μέσα, στα μπουζούκια.